ποσοστά ακρόασης αντίστοιχης και ανταγωνιστικής αυτής των FM. Λοιπόν, τον Σεπτέμβριο του 2008, μαζί με μια ομάδα, την οποία εκπροσωπώ σήμερα, είπαμε στον κόσμο Turn your radio off και στη συνέχεια του είπαμε Start streaming. Γιατί ζητήσαμε από τον κόσμο να κλείσει τα ραδιόφωνά του, να σπάσει την κεραία όπως βλέπετε και να αρχίσει να ακούει ραδιόφωνο στο διαδίκτυο. Γιατί δεν είχαμε άλλη επιλογή για να κάνουμε αυτό που αγαπάμε. Και αυτό που αγαπάμε να κάνουμε είναι το ραδιόφωνο. Λόγω μιας συγκεκριμένης ιστορίας, η οποία πήρε και μεγάλη έκταση διαδικτυακά, κάποια στιγμή το 2007, η νυν ομάδα του OFF δεν είχε πια ραδιοφωνική στέγη. Αλλά εμείς συνεχίζαμε να θέλουμε να κάνουμε ραδιόφωνο. Και είχαμε πολλά χρόνια στην πλάτη μας τα FM. Το θέμα είναι ότι... Να σου πω, το PFL το έχω κάπου αλλού στο ραδιόφωνο. Λοιπόν, εδώ βλέπετε τι είναι OFF. Είναι, όπως σας είπα, το πρώτο professional online ραδιόφωνο στην Ελλάδα, με πλήρες live πρόγραμμα, με τεχνική υποδομή και εγκαταστάσεις, με δημοφιλείς ραδιοφωνικούς παραγωγούς και γνωστά ονόματα, μεταδίδει εκλέκτη διεθνές μουσικό περιεχόμενο. Για να είμαι πολύ σαφής, κάναμε ένα ραδιόφωνο στο δίκτυο, ακριβώς όπως το δημιουργούσαμε και στα FM. Δεν δημιουργήθηκε από internet specialists, αλλά δημιουργήθηκε από ανθρώπους του ραδιοφώνου. Μάλιστα, ο κ. Κομινός, που είναι εδώ απέναντι, ήταν και από τους πρώτους πειρατές του ραδιοφώνου της Θεσσαλονίκης. Και επειδή τα περισσότερα σήμερα ίντερνετ ραδιόφωνα έχουν αυτή τη χρειά του πειρατή, εκεί που εμείς διαφοροποιηθήκαμε είναι στο γεγονός ότι βάλαμε την εμπειρία μας, το know-how μας, τις μουσικές μας, τις φωνές μας, τις ιδέες μας και μεταφέραμε το μέσο αυτό σε μια άλλη μορφή, η οποία είχε τα υπέρ της και τα κατά της. Είχαμε εμπειρία, όπως σας είπα, μουσικές, ραδιοφωνικό know-how, φανατικό κοινό και επίσης αυτό που κάνουμε τόσα χρόνια. Δεν είχαμε και φτιάξαμε στούντιο και γραφειακές εγκαταστάσεις, τεχνική υποδομή και εξοπλισμό, διαδικτυακή παρουσία και ποιοτικές συνθήκες online μετάδοσης. Προωθήσαμε την προσπάθειά μας αποκλειστικά στο ίντερνετ και μέσω των social media, που δόξα τω Θεώ εκείνη τη στιγμή άρχισαν να αναπτύσσονται και να έχουν και έντονη επιρροή στον ελληνικό χώρο. Και έτσι δημιουργήθηκε μια νέα λογική διασποράς πληροφορίας, το λεγόμενο mouth to mouth, έτσι το αποκαλούμε εμείς χαριτωμένα μέσα στον OFF. Την πρώτη μέρα που ξεκινήσαμε είχαμε 4.000 hits ακρόασης και από εκεί και πέρα ο στόχος ακρόασης που είχαμε βάλει για το πρώτο εξάμηνο επιτεύχθη μέσα σε λιγότερο από ένα μήνα. Ήταν ένα, πώς να σας το πω, τρομακτικό μέγεθος αυτό. Εμείς ξεκινήσαμε, κάναμε μια μικρή επένδυση αρχικά, βάλαμε όμως πάρα πολύ μεράκι, βάλαμε τα ονόματά μας και όλη μας την όρεξη, θεωρώντας ότι αυτό που πάμε να κάνουμε μπορεί να είναι και πλήρης αποτυχία. Γιατί μπορεί να μπαίναμε και να βάζαμε τον καλύτερό μας σε αυτό, σε ένα νέο μέσο, αλλά αυτό το μέσο δεν ήταν προσβάσιμο παντού. Ο κόσμος δεν μπορεί ακόμα να ακούσει, εκτός κι αν είναι φανατικός είτε της τεχνολογίας ή του off radio στο αυτοκίνητό του. Σήμερα, ας πούμε, ο καλύτερος τρόπος για να δείτε τι είναι off radio ήταν μια οθόνη με μια σύνδεση στο δίκτυο. Βλέπω ότι εδώ δεν έχουμε μια τέτοια σύνδεση. Δεν πειράζει όμως. Την επόμενη φορά σε ένα καφέ, για να το ακούσετε κιόλας. Και φτάνουμε 2 χρόνια μετά να έχουμε 25.000 ακροατές την ημέρα, μεσόωρο, να έχουμε γράψει 100.000 unique listeners το μήνα, να ακουγόμαστε σε όλη την Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη, να απευθυνόμαστε ταυτόχρονα σε ανθρώπους που ξυπνάνε στη Νέα Υόρκη ή πηγαίνουν για καφέ στο Λονδίνο ή διαβάζουν στη Θεσσαλονίκη ή δουλεύουν στην Πάτρα ή κάνουν διακοπές στη Ρόδο, ας πούμε. Όλο αυτό ήταν το αβαντάζ απέναντι σε αυτό το μειονέκτημα, ας πούμε, του να μην μπορείς να ακούσεις στο αυτοκίνητο, σε ένα τρανζιστοράκι, στα FM κλπ. Βασιζόμαστε λοιπόν στο ότι δεν έχουμε γεωγραφικούς περιορισμούς στο